Άρα γιατί σκέφτονται τα ψάρια όταν τα πλησιάζουμε? Πώς εξηγείται ότι όταν δεν κρατάμε ψαροντούφεκο μπορούμε σχεδόν να τα ακουμπήσουμε? Γιατί όταν ψαρεύουμε τις περισσότερες φορές εξαφανίζονται από δεκάδες μέτρα μακριά? Την απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα θα μας τη δώσει η φυσική σε συνδυασμό με την κατανόηση του παράγοντα που καθορίζει τις αντιδράσεις των ψαριών. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά που δεν λαβαίνουμε υπόψη, κάνοντας το λάθος να προσπαθούμε να εξηγήσουμε τη συμπεριφορά των ψαριών με ανθρωποκεντρικό τρόπο. Οι αισθήσεις του ανθρώπου έχουν εξελιχθεί για να αντιλαμβάνονται ερεθίσματα και να λειτουργούν στο περιβάλλον της ξηράς. Ας πάρουμε σαν παράδειγμα τον ήχο. Το ανθρώπινο αυτί λαμβάνει τα ηχοκύματα τα οποία επεξεργάζεται ο εγκέφαλός μας και με βάση την χρονική διαφορά που φτάνουν από το ένα αυτί στο άλλο υπολογίζει και έτσι αντιλαμβανόμαστε την κατεύθυνση του ήχου. Στο νερό όμως ο ήχος κινείται με υπερτετραπλάσια ταχύτητα. Αυτό καθιστά τον αλγόριθμο του εγκεφάλου μας παντελώς ακατάλληλο για χρήση σε υγρό. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να αντιληφθούμε την κατεύθυνση του ήχου στο νερό. Τα πλάσματα της θάλασσας όμως έχουν αισθητήρια εξελιγμένα για τον τρισδιάστατο χώρο που κινούνται. Τα ψάρια έχουν σε όλο το μήκος του σώματός τους και από τις δύο πλευρές την πλευρική γραμμή που δέχεται δονήσεις και ήχους, ο εγκέφαλός τους υπολογίζει από πού προέρχονται σε τρισδιάστατη απεικόνιση στο χώρο. Γι' αυτό τα ψάρια βασίζονται σε αυτή σαν πρωταρχική αίσθηση. Ο άνθρωπος από την άλλη πλευρά χρησιμοποιεί σαν πρωταρχική αίσθηση την όραση. Έτσι στα θολά υστερούμε τραγικά απέναντι στα ψάρια τα οποία μας αντιλαμβάνονται κανονικότατα. Γι' αυτό και για μία ακόμα φορά θα επαναλάβω το βασικότερο κανόνα στο υποβρύχιο κυνήγι. Μην προσπαθείτε να εξηγήσετε τη συμπεριφορά των ψαριών με βάση τα ανθρώπινα δεδομένα. Με αυτή την τόσο εξελιγμένη αίσθηση των ψαριών που έχουμε απέναντί μας, μοιάζει ανέκδοτο να νομίζουμε ότι άμα κρυφτούμε από το οπτικό τους πεδίο δεν θα μας καταλάβουν. Το κυριότερο όλων είναι ο τρόπος που κινούμαστε. Είμαστε όμως τόσο θορυβώδεις που όταν νομίζουμε ότι καταφέραμε να είμαστε απόλυτα αθόρυβοι, τα ψάρια μπορεί να μας έχουν ακούσει ίσως και από 50 μέτρα μακριά. Όταν κινούμαστε μέσα στο νερό, το σώμα μας εκτοπίζει προς τα πλάγια και πίσω αντίστοιχο όγκο νερού, παράγοντας δονήσεις που ταξιδεύουν δεκάδες μέτρα μακριά, χωρίς να υπολογίζουμε τους θορύβους που παράγει ο εξοπλισμός μας. Θεωρώντας λοιπόν ότι τα ψάρια μας αντιλαμβάνονται πάντα, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να κινούμαστε όσο πιο αργά μπορούμε, δίνοντάς τους την αίσθηση ότι είμαστε τόσο αργοκίνητοι που δεν αποτελούμε κίνδυνο. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε τον ήχο προς όφελός μας.
Ο λαρυγγισμός, το ξύσιμο ή το χτύπημα του βράχου δεν μοιάζει με κανένα από τις θορύβους που παράγουμε όταν κινούμαστε. Γι' αυτό και συνήθως εξάπτει την περιέργεια των ψαριών. Πρέπει όμως να κατανοήσουμε και τι είναι αυτό που καθορίζει τις αντιδράσεις των ψαριών. Τα ψάρια δεν είναι έξυπνα, αλλά ούτε και κουτά. Δεν έχουν λογική, λειτουργούν μόνο βάσει ενστίκτου. Το ένστικτο της επιβίωσης είναι αυτό που καθορίζει τις αντιδράσεις όλων των ζώων. Ο βασικότερος κανόνας στη φύση είναι η διαιώνιση του καλύτερου DNA. Όπως όλα τα ζώα, έτσι και τα ψάρια ασχολούνται αποκλειστικά με την επιβίωσή τους, δηλαδή την έβρεση τροφής και την αναπαραγωγή. Αναζητούν κάθε ευκαιρία και κάθε τι που μπορεί να τους εξασφαλίσει τροφή, ενώ προσπαθούν να αποθήσουν οποιονδήποτε εισβάλλει στο τροφοπεδίο τους. Αυτό κάνουν και με τον άνθρωπο. Εάν δεν τρομάξουν, σπέβδουν να ελέγξουν το ξένο σώμα που μπήκε στην περιοχή τους. Άλλα βέβαια είναι πιο επιφυλακτικά και άλλα πιο επιθετικά. Αυτό εξαρτάται από το είδος και τις διατροφικές του συνήθειες. Στη σύλληψη που ακολουθεί συνοψίζονται σε μία βουτιά όλα τα προηγούμενα. Ο τόπος και το θαλάμι γνωστό από παλιά. Αν φοβηθεί και τρυπώσει ο ροφός που συνήθως φιλοξενεί, είναι αδύνατο να βρεθεί. Έτσι κάνω κάτι αντίθετο από την καθιερωμένη πρακτική. Βασιζόμενος στο ένστικτο του ψαριού και στο ότι σίγουρα θα με έχει ακούσει, αντί να πάω από κάτω στο άνοιγμα της πέτρας μήπως δω και προλάβω να ρίξω στο ψάρι, κινούμαι αργά για να μην τον τρομάξω και σταματάω πάνω από την πέτρα σημαδεύοντας στην άκρη του ανοίγματος. Όπως το υπολόγισα, ο ροφός ήρθε προς αυτή τη μεριά για να ελέγξει την πηγή του θορύβου. Έτσι, ένα ωραίο ψάρι κρεμάστηκε στη σημαδούρα μου, όπου έκανε παρέα με μερικούς νόστιμους κάρους και σαργούς ακόμα. Ενισχύοντας επίσης την πεποίθησή μου ότι όσο κατανοούμε καλύτερα τους κανόνες της φύσης, τόσο περισσότερο τη σεβόμαστε και ζούμε σε καλύτερη αρμονία με αυτή.